Πόσο ηλίθιοι είναι ρε παιδιά αυτοί οι Γάλλοι. Λέει ότι μπουκάρανε στα γραφεία μέσα της Louis Vuitton. Και όλο αυτό τι αποτέλεσμα είχε? Κανένα. Και ούτε θα έχει. Ενδεικτικά η μετοχή της Louis Vuitton από χθες συνεχίζει και κάνει κανονικά πάρτι. Πράγμα που σημαίνει ότι οι επενδυτές της Louis Vuitton δεν ανησύχησαν καθόλου για το συγκεκριμένο γεγονός. Καθώς οι άνθρωποι είναι έξυπνοι και ξέρουν ότι όλο αυτό δεν είναι τίποτα παρά μόνο μία τρύπα στο νερό. Και έχω ξαναπεί, φίλοι μου, και άλλες φορές. Ναι, μεν οι Γάλλοι μπορεί να έχουν δίκιο που διαδηλώνουν για την αύξηση του ορίου της συνταξιοδότησης, αλλά οι Γάλλοι, όπως και οι Έλληνες, λογαριάζουν χωρίς τον ξενοδόχο. Περιμένουν σύνταξη από το ελληνικό το κράτος. Φίλοι μου, δυστυχώς η κατάσταση έτσι έχει. Το κράτος είναι αυτό που έχει το καρπούζι, που έχει και το μαχαίρι. Ανά πάσα ώρα και στιγμής μπορεί να σου μειώσει είτε τη σύνταξη, είτε να σου αυξήσει το όριο της συνταξιοδότησης. Γι' αυτό εγώ σας λέω, φίλοι μου, ξανά και ξανά, επενδύστε στο χρηματιστήριο.